Κύριε Βαριαμίδη, είστε εργαζόμενος νοσηλευτής στην ΜΕΘ, στο νοσοκομείο της Ρόδου. Θα θέλαμε να μας πείτε τι γίνεται, να μας δώσετε την εικόνα το τι συμβαίνει στην Ρόδο, γιατί γνωρίζουμε ότι και εσείς αλλά και συνάδελφοί σας είστε από τους υγειονομικούς, οι οποίοι αυτή τη στιγμή βρίσκεστε εκτός του εργασιακού σας χώρου. Μάλιστα. Λοιπόν, ήρθαμε όλοι οι συνάδελφοι που βγαίνουν σε αναστολή από σήμερα. Πόσα άτομα είστε? Από ό,τι μας ανέφερε ο διοικητής που πήγαμε μετά από την ώρα, είμαστε 48, έτσι, τόσο που συμμετράει μέχρι τώρα. Τώρα λίγο παραπάνω, λίγο λιγότερο, δεν έχει σημασία. Το πρόβλημά μας ποιο είναι? Ήρθαμε λοιπόν όλοι οι μη εμβολιασμένοι και αυτοί που βγαίνουν σε αναστολή, οι συνάδελφοι, σήμερα το πρωί συγκεντρωθήκαμε έξω από το χώρο του νοσοκομείου και απευθείας πήγαμε στο διοικητή του νοσοκομείου, τον κύριο Ρουμάνη. Λοιπόν, πήγαμε εκεί και του λέμε καλημέρα κύριε διοικητά, τι γίνεται, τι με λιγενέστε, τα χαρτιά μας είναι έτοιμα, θα βγούμε σε αναστολή, θα κάνουμε οτιδήποτε άλλο. Μας λέει δεν γνωρίζω, ακόμη δεν βγήκαν, τώρα θα τα υπογράψουμε, ήξεις αφήξεις δηλαδή. Και λέμε τι κάνουμε εμείς τώρα. Τι να σας πω, λέει, δεν έχω λύση, η κυβέρνηση είναι με αυτό το νόμο, δεν μπορώ να κάνω κάτι, εγώ εκτελώ εντολές κτλ. Ναι, αλλά εμείς τι πρέπει να κάνουμε. Άλλος δουλεύει, άλλος είναι στο πρόγραμμα, άλλος είναι εκτός προγράμματος, άλλα παιδιά γυρίσαν από άδεια, άλλοι έχουν ρεπό. Τι γίνεται με εμάς τους 50? Δεν ξέρω, θα δούμε και δεν έχει λύση και δεν υπάρχει λύση. Φύγαμε απογοητευμένοι και ξεκίνησε λοιπόν το εξής. Κάθε νοσηλευτής, κάθε γιατρός, κάθε παραιατρικό προσωπικό εργαζόμενος λάμβανε στο κινητό του messenger, τηλέφωνα. Είσαι σε αναστολή, έλα να πάρεις την αναστολή. Όχι, δεν είσαι σε αναστολή. Τροχερότητες, δηλαδή πράγματα τα οποία. Δηλαδή, σας ερχόταν μήνυμα το οποίο σας έλεγε ότι είστε σε αναστολή? Ναι. Από την προϊσταμένη, από τον τομεάρχη, από γενικά. Από τους προϊσταμένους σας. Από το Facebook, απολυόμαστε από το Messenger και από το Facebook. Καταλάβατε. Μάλιστα. Αυτό είναι σοβαρό που λέει. Πήγε συνάδελφος που του είπαν, κοίτα, εσύ έλα να δουλέψεις. Πήγε, έβαλε τη στολή του, βγήκε να δουλέψει, του λέει από τον τομεάρχη. Από τον τομεάρχη λοιπόν δόθηκε εντολή μέσω τηλεφώνου να πάει να δουλέψει στο τμήμα του. Πήγε, άλλαξε, έβαλε τη στολή του, έβαλε τη μάσκα του, άρχισε να δουλεύει και του λέει. Ανεμβολίαστος τώρα. Ανεμβολίαστος, εννοείται. Πώ του δόθηκε η εντολή να πάει να δουλέψει από τη στιγμή που ήταν ανεμβολίαστος? Για πείτε μου κι εσείς λοιπόν. Ξαφνικά λοιπόν τον βλέπει προϊστάμενος με τα ρούχα. Τι κάνεις εσύ εδώ, γιατί γνωρίζει ότι είναι μη εμβολιασμένος? Του λέει, μου είπε ο τομέαρχης να έρθω να δουλέψω. Όχι, λέει, φύγε. Εμένα δεν με έχει ενημερώσει κανένας και δεν σε έχω στο πρόγραμμα. Σηκώθηκε και έφυγε. Και τώρα είμαστε έξω από το προάβλιο του νοσοκομείου, οι ίδιοι άνθρωποι, και περιμένουμε τον νομικό μας σύμβουλο να δούμε τι με λιγενέστε. Έχετε προσλάβει κάποιον νομικό σύμβουλο εσείς οι 48 μάλιστα, για να προασπίσει τα συμφέροντά σας? Βεβαίως. Δύο, όχι ένα. Δεν είναι όμως οξύμορο το ότι ο διοικητής δεν σας έχει ενημερώσει για τις υποχρεώσεις βάσει της νομοθεσίας ότι σήμερα όλοι σας είστε σε αναστολή? Δεν σας το έχουν πει επίσημα? Σας λέω, πήγαμε διαζώσεις και ρωτήσαμε τι γίνεται. 7.30 ώρα το πρωί. Και του λέμε τι γίνεται. Και μας λέει δεν ξέρω, θα δούμε, δεν, τώρα θα υπογράψω, που να είναι. Δηλαδή. Αυτά τα πράγματα δεν είναι. Τι είμαστε δηλαδή εμείς? Οι δύο νομικοί που έχετε προσλάβει, τι σας έχουν πει? Τώρα τους περιμένουμε από εδώ. Τους περιμένουμε αυτή τη στιγμή. Μας πήραν τηλέφωνο και έρχονται από εδώ. Γιατί δεν μπορούμε να βγάλουμε άκρη. Θα προσφύγετε κι εσείς στην δικαιοσύνη με κάποια κίνηση? Φυσικά. Φυσικά θα προσφύγουμε με ό,τι νομικό μέσο μας δίνει το άνομο κράτος. Μάλιστα. Να φανταστώ ότι όλοι είστε οικογενειάρχες, είστε άνθρωποι οι οποίοι έχετε. Με τρία παιδιά, διαζευμένη κοπέλα με τρία παιδιά, με τέσσερα. Αυτό όμως, κύριε Βαριαμίδη, δεν ήταν ένας παράγοντας σημαντικός για να σας οθήσει στο να πάτε να εμβολιαστείτε και να έχετε και τη δουλειά σας? Δεν τους νοιάζει απολύτως τίποτα. Ούτε τα παιδιά, ούτε αν έχει οικονομικό βιοποριστικό πρόβλημα. Το ότι πρέπει όμως να εμβολιαστείτε, αυτό δεν σας. Μόνο να εμβολιαστείτε. Το μόνο που τους ενδιαφέρει είναι. Αυτό όμως δεν είναι το ζητούμενο, κύριε Βαριαμίδη, ότι στη σήμερα εποχή με όλους αυτούς τους θανάτους, ότι πρέπει όλος ο κόσμος να εμβολιαστεί? Φυσικά. Για ποιο λόγο θα μου πείτε, ξέρετε? Εγώ σας ρωτάω από την άποψη του ότι υπάρχει μια νομοθεσία και πρέπει να τηρήσουμε τουλάχιστον για να χτίσουμε το τείχος της ανοσίας. Δεν υπάρχουν αυτά. Αυτά έχουν καταρριφθεί με νέες μελέτες που έχουν βγει. Εγώ για τώρα δεν τα ασπάζεστε. Δεν ασπάζομαι την καινούργια μελέτη που έχει βγει 1,5 χρόνο στο Ισραήλ, ας πούμε, από διάσημα πανεπιστήμια. Τι να ασπαστώ άλλο? Τον κάθε γιατρό που δεν γνωρίζω ότι ξέρει, τον κάθε νοσηλευτή που δεν γνωρίζω ότι ξέρει να μου πει για το εμβόλιο και για τη διάδοση του ιού.
Εμείς το ότι πεθαίνουν όμως νέοι άνθρωποι, κύριε Βαριαμίδη, μικροί σε ηλικία, αυτό δεν σας ανησυχεί? Ότι το όριο ηλικίας έχει κατέβει. Ακούμε διάφορα για νέες ηλικίες. Περιμένουμε νέες έρευνες και νέες εργασίες. Μα τα λένε τα δεδομένα και οι επιστήμονες καθημερινά ότι η ανεμβολία είναι αυτή που είναι αυτή τη στιγμή στην ΜΕΘ. Ορίστε. Η ανεμβολία είναι αυτή τη στιγμή που είναι διασωληνωμένη και είναι σε δύσκολη κατάσταση. Αυτά θα απολύξουν με στοιχεία. Το να βγω εγώ σε ένα κανάλι και να πω σήμερα στη ΜΕΘ τάδε είναι ανεμβολίαστοι τόσοι και εμβολιασμένοι τόσοι και νοσούν τόσοι και τόσοι πέθανα, αυτά είναι στοιχεία τα οποία πρέπει να τα δούμε. Όχι, όχι από το καφενείο και από την τηλεόραση. Λοιπόν, ωραία, άρα αναμένουμε, κύριε Βαριαμίδη, δηλαδή τις εξελίξεις ό,τι αφορά τις κινήσεις που θα κάνετε, τις νομικές. Ακριβώς, και νομικές και το Σύλλογος Εργαζομένων εδώ είναι δίπλα μας και τα ποιο ότι μπορούμε να κάνουμε. Είστε σε επικοινωνία με άλλους συλλόγους πανελλαδικά? Βεβαίως, βεβαίως, με όλη την Ελλάδα. Μάλιστα. Με όλη την Ελλάδα είμαστε σε ανοιχτή επικοινωνία. Ωραία, θα αναμένουμε και λοιπόν τις εξελίξεις για το τι θα κάνετε. Από ό,τι πληροφορούμε, έτσι, όσο έγκυρη μπορεί να είναι μια ενημέρωση μέσα στο τηλεφώνο, ότι σε όλα τα νοσοκομεία σχεδόν υπάρχει το ίδιο πρόβλημα. Γίνεται ένα χάος, ένα απίστευτο πράγμα. Ναι, αυτή είναι η κατάσταση σε όλα τα νοσοκομεία της χώρας μας. Αυτό μας είπαν, ναι, αυτό μας είπαν και φανταστείτε τι θα γίνει σε 10 μέρες. Κύριε Βαριαμίδη, αν την πρώτη ώρα γίνεται αυτό, σε 10 μέρες φανταστείτε τι θα γίνει. Και αφού λέτε ότι η πανδημία φουντώνει και αυτό το φοβάμαι πάρα φουντώνει, πολύ. Φουντώνει, τα λένε οι επιστήμονες, δεν τα λέμε εμείς, κύριε Βαριαμίδη. Μακάρι να τα λέγαμε μόνο εμείς, αλλά δυστυχώς είναι η πραγματικότητα. Δυστυχώς, δυστυχώς. Και όταν βγάζεις ένα 20 αλλούς, 30 αλλούς, 40, μην ακούτε αυτά που λένε στα κανάλια. Στα κανάλια, κύριε Βαριαμίδη, λένε την εικόνα την πραγματική. Δεν λένε, δεν κάνουν εικασίες. Κοιτάξτε, όταν λένε σε όλη την υγεία 10%, 10% είναι η ανεμβολία, σε ένα νοσοκομείο δυστυχώς είναι 50% και σε άλλο είναι 55%. Καταλαβαίνετε, όταν φύγει το μισό προσωπικό ή περισσότερο από το μισό, το νοσοκομείο κλείνει αυτόματα. Δεν χρειάζεται άλλη ενέργεια, δεν χρειάζεται κανένας νομικός, κλείνει αυτόματα. Ναι. Εδώ δεν μπορούσε να λειτουργήσει με ολόκληρο το προσωπικό. Υπολειτουργούσε με ολόκληρο το προσωπικό. Τώρα που θα φύγουν οι μισοί, από τη Ρόδο φεύγουν οι 50, από άλλο φεύγουν 400, από άλλο φεύγουν 600, 1.000, 2.000. Για να δούμε. Σε αναμονή λοιπόν το τι θα κάνει η κυβέρνηση. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Βαριαμίδη. Την παρακαλούμε την κυβέρνηση, επειδή μου δίνετε το βήμα, την παρακαλούμε την κυβέρνηση να σκεφτεί όλα αυτά τα πράγματα και να δώσει, να πάρει πίσω την υποχρεωτικότητα και να δούμε τι μελιγενέστε με καινούργιες έρευνες, με συζητήσεις, με ό,τι μπορούν, με επιστημονικά δεδομένα, να πάμε λίγο σε μια παράταση, σε κάτι. Αλλά εμείς προς το παρόν θέλουμε να αποσυρθεί το μέτρο της αναστολής. Διότι δεν υπάρχουν άνθρωποι, να σας πω και το άλλο, ότι ήμασταν 120 και μείναμε 50. Διότι οι άλλοι δεν είχαν ούτε 5 ευρώ αύριο. Αν δεν πληρωθούν αύριο, δεν έχουν ούτε 10 ευρώ. Από τους 120 έχετε φτάσει στους 48 αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, πιθανόν αυτοί είχαν και το σθένος, πιθανόν και τη δύναμη να αντέξουν αυτά τα πράγματα. Έρχονται, κλαίνε συνάδελφοί μου και πάνε να κάνουν το εμβόλιο. Δεν αντέχω άλλο. Θα πεινάσουν τα παιδιά μου και πάει και το κάνει. Τι μπορώ να πω εγώ? Αυτή είναι εμβολιασμένη. Αυτό είναι μια προσωπική απόφαση του κάθε ένα εργαζόμενο. Ακριβώς. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Βαριαμίδη. Στο πανίδι θα τα πούμε ξανά για το θέμα. Ναι. Και οι υπεύθυνους να βάλουν πλάτη να λύσουν το πρόβλημα. Διότι το πρόβλημα δεν είναι μόνο των νοσηλευτών, είναι και των ασθενών, είναι και των υπολείπων συναδέλφων που μένουν και εργάζονται με το βάρος στις πλάτες τους. Καταλάβατε? Ναι, ναι, ναι. Παρακαλούμε για μια απόσυρση του μέτρου και να δούμε.